Δόσας είναι οι τρεις ενέργειες. Βάτα, πίτα και κάφα. Πρέπει για να έχω υγεία να υπάρχει ισορροπία στις τρεις ενέργειές μου. Θυμηθείτε σύμφωνα με την ιδιοσυγκρασία μου. Άλλη ταχύτητα έχει ο τίγρης, άλλη ο ελέφαντας, άλλη ο πίθηκος. Και έτσι η ισορροπία αυτή δεν είναι ένας αριθμός 25, δεν είναι ίδια για όλους. Είναι ανάλογα με τη φύση που έχουμε. Και όταν λέμε φύση στην Αγιουρβέντα, εννοούμε την αναλογία στις ενέργειες βάτα, πίτα και κάφα. Έχουμε ενεργειακές ιδιοσυγκρασίες, κάποιος που έχει πιο πολύ βάτα, πιο πολύ πίτα ή πιο πολύ κάφα. Και μετά συνδυασμούς. Βάτα, πίτα, βάτα, κάφα, πίτα, κάφα και βάτα, πίτα, κάφα. Αυτές είναι ενεργειακές ιδιοσυγκρασίες. Η ενέργεια που μου καθόρισε η φύση μου όταν γεννήθηκα πρέπει να παραμείνει σταθερή. Αυτό είναι το Σάμα Ντόσα. Αλλά ακούστε κάτι ακόμα, διότι και η Αγιουρβέντα έχει πέσει στο πεδίο της μόδας. Ξέρετε, κατηγοριοποιούμε τους ανθρώπους. Είσαι αριστερός ή δεξιός, Ολυμπιακός ή Παναθηναϊκός, από τη Θεσσαλονίκη ή από την Αθήνα. Και τώρα έχουμε μία ακόμα κατηγορία, είσαι βάτα, πίτα ή πίτα, κάφα. Δεν είναι τόσο απλό αυτό. Και δεν είναι η Αγιουρβέντα να φέρει απλώς ένα ακόμα επίθετο στους ανθρώπους. Οι ενέργειες αυτές βεβαίως και έχουν σημασία στην υγεία μας, αλλά καθώς θα δείτε επίσης τα ένζημα που έχουμε μέσα μας, οι ορμόνες, θυρορμόνη, ιστρογόνα, προγεστερόνη, τεστοστερόνη, αυτό είναι οι φωτιές που αναφέρεται. Επίσης η ισορροπία στους ιστούς μας. Υπάρχουν 7 ιστοί. Ο πρώτος ιστός είναι το μείγμα γαστρικών υγρών με την τροφή που έχουμε μέσα μας. Ξέρετε, εάν όλοι εμείς αυτή τη στιγμή φάμε ένα μήλο, το μήλο είναι μήλο πριν μπει στο στόμα μας, όταν μπει στο στομάχι μου θα έχουμε 175 διαφορετικά μήλα. Ανάλογα θα είναι ένα μείγμα του μήλου με όλα τα γαστρικά μου υγρά. Αυτό είναι μοναδικό για τον καθένα μας. Και γι' αυτό πολλές φορές κάποιος τρώει και δεν παχαίνει, κάποιος τρώει και παχαίνει. Κάποιος θέλει γλυκές γεύσεις, κάποιος θέλει αλμυρές γεύσεις. Είναι μια ιδιαιτερότητα. Η ένωση της τροφής με τους ιστούς μου. Αυτή είναι ο πρώτος ιστός. Ο δεύτερος ιστός είναι το αίμα. Όταν απορροφηθούν οι θρεπτικές ουσίες, το αίμα είναι ο δεύτερος ιστός που έχω. Ο τρίτος είναι ο μυϊκός ιστός. Το λένε μάμζα. Πλέον το αίμα πηγαίνει και τρέφει τους ιστούς και το πρώτο είναι ο μυϊκός ιστός. Ο μυϊκός είναι πολύ σημαντικός, διότι θυμηθείτε, για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε για εκατομμύρια χρόνια, αυτό που έπρεπε να κάνουμε είναι να κινηθούμε. Να κινηθούμε για να βρούμε φαγητό και επίσης να κινηθούμε για να αποφύγουμε όλους τους εχθρούς μας, λιοντάρια, τίγρης, μαμούθ κλπ. Και έτσι ο μυϊκός ιστός έπρεπε να είναι δυνατός γιατί σήμαινε επιβίωση. Μετά είναι τα απόβλητά μας, οτιδήποτε αποβάλλουμε. Η υπόλοιπη ιστή είναι ο λιπόδης ιστός, είναι τα οστά μας, είναι ο μυελός των οστών και μετά είναι το σπέρμα ή το άριο. Αυτή είναι η ιστή στην Αγιουρβέντα. Και έτσι πρέπει να υπάρχει ισορροπία, που το θεωρούμε και στη μοντέρνα ιατρική. Ας πούμε, η οστεοπόρωση σημαίνει ότι ο οστήτης ιστός δεν έχει καλή ενέργεια. Ή αν κάποιος έχει αδύναμο μυϊκό σύστημα, ή περισσότερο λιπόδι ιστό από ό,τι χρειάζεται. Η ανεμία είναι μια ασθένεια του ράκταντάτου, του αίματος. Και έτσι η ιστή είναι σημαντική στον ορισμό της υγείας. Επίσης τα απόβλητα, τα μάλας, περίοδος, υδρότας, ούρηση, αφόδευση, όλα αυτά είναι τα απόβλητα που πρέπει να είναι σωστά. Συν, πρέπει να υπάρχει ισορροπία στο νου μας και το ονομάζουν αυτό ειρήνη στο πνεύμα, τις αισθήσεις και στο νου. Για να το κάνω πάρα πολύ απλό, είναι ότι η φύση μου, πέστε τα γονίδια μου στη σύγχρονη ιατρική, το που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, τι βλέπω και το τι θέλω πρέπει να είναι σε μια ευθεία γραμμή. Πολλές φορές ξεκινάμε τη ζωή μας με αυτόν τον τρόπο, αλλά μετά ανακαλύπτουμε ότι θα θέλαμε κάτι άλλο από αυτό που έχουμε.
Ναι, θα ήθελα να δουλεύω όχι σε αυτή τη δουλειά. Θα ήθελα να έχω σύντροφο, αλλά θα ήθελα να βλέπω τον σύντροφό μου διαφορετικά από ό,τι είναι. Και έτσι πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία και ειρήνη ανάμεσα στην εσωτερική μου ενέργεια, τις αισθήσεις μου και στο νου μου. Όλο αυτό είναι υγεία. Και έτσι ο ορισμός της υγείας είναι απλός, αλλά είναι επίσης σύνθετος. Και δεν είναι μόνο οι ενέργειες. Γιατί πολλοί ρωτούν, άρα εάν φτιάξω το βάτα μου ή το πίτα μου, θα είμαι υγιής? Ναι, θα βοηθήσει στην υγεία, αλλά η συνολική υγεία έχει σχέση επίσης με τους ιστούς, με το μεταβολισμό, με πολλούς άλλους παράγοντες.